Αυτή είναι μια Porsche Boxster 987. Θεωρώ ότι είναι το πιο υποτιμημένο αυτοκίνητο της Porsche που έχει βγει ποτέ. Πάμε να δούμε γιατί. Αν πιστεύεις πως έχεις ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει κάτι το ασυνήθιστο, στείλε μου ένα mail εδώ, προκειμένου να συνοηθούμε, να το κάνουμε ένα βίντεο, να το δει ο κόσμος στο YouTube. Η Porsche ιδρύθηκε το 1931 και το 1964 έβγαλε το μοντέλο το οποίο είναι το πιο άρρητα συνδεδεμένο μοντέλο με το όνομα Porsche, την 911. Ωστόσο, μέχρι το 1996-95, περίπου εκείνη την εποχή, η Porsche είχε βγάλει διάφορα μοντέλα, συμπεριλαμβανομένου φυσικά και διάφορες γενιές της 911, οι οποίες όμως, παρά το γεγονός ότι ήταν απίστευτα αυτοκίνητα, με πάρα πολύ ενδιαφέροντα τεχνικά χαρακτηριστικά, με σπασμένα ρεκόρ από την 959 π.χ., είχαν ένα θέμα. Κανένα από αυτά τα αυτοκίνητα δεν μπορούσε μαζικά ώστε να μπορέσει να καλύψει τις υποχρεώσεις της Porsche σαν εταιρεία. Στα μέσα λοιπόν της δεκαετίας του 90, η Porsche αποφάσισε να ανοίξει το line-up της σε ένα πιο ευρύ κοινό και να βγάλει μερικά μοντέλα τα οποία θα αρχίσουν σιγά σιγά να πληρώνουν τις υποχρεώσεις της εταιρείας προκειμένου η εταιρεία να μείνει ζωντανή. Το πρώτο αυτοκίνητο λοιπόν στην προσπάθεια αυτή της Porsche ήταν η Porsche Boxster. Αργότερα ήρθε και το Cayenne. Το 1996 λοιπόν, προκειμένου η Porsche να μπει σε μια πιο μαζική αγορά, έβαλε τον Grant Larson να σχεδιάσει το αυτοκίνητο που βλέπετε εδώ πέρα. Για την ακρίβεια, αυτή είναι μια δεύτερη γενιά, είναι η γενιά 987. Ο πρώτος κινητήρας με τον οποίο βγήκε η Porsche Boxster ήταν με έναν κινητήρα 2.500 κυβικών και 205 αλόγων με χειροκίνητο και αυτόματο κυβότιο. Το 2004 κυκλοφόρησε η δεύτερη γενιά και το 2008 η facelift έκδοση της δεύτερης γενιάς. Εδώ πέρα το αυτοκίνητο το οποίο έχουμε είναι μια Porsche 987 μη facelift έκδοση. Επιπλέον θέλω να σας πω πως ο Grant Larson δεν είναι ένα τυχαίο όνομα σχεδιαστή. Για εσάς που μπορεί να γνωρίζετε, θα ξέρετε πως ο Grant Larson είναι ο άνθρωπος που σχεδίασε το Carrera GT. Το Carrera GT είναι το τελευταίο πραγματικό ομό supercar το οποίο έβγαλε η Porsche, το οποίο δεν είχε καμία ηλεκτρονική υποβοήθηση. Ούτε traction control. Η Porsche Boxster τα τελευταία 20 χρόνια έχει κυκλοφορήσει πάρα πολύ στην Ελλάδα και πραγματικά θεωρώ ότι έχει αποκτήσει ένα όνομα από τον κόσμο της αυτοκίνησης στη χώρα ως ένα αυτοκίνητο κομμότριας, ως η Porsche του φτωχού. Θεωρώ ότι αυτά τα επίθετα είναι πάρα πολύ άδικα για το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα, γιατί πραγματικά το αυτοκίνητο αυτό συνδυάζει σχεδόν τα πάντα που χρειάζεται να έχει μια Porsche για να είναι καλή Porsche και γενικότερα τα πάντα που χρειάζεται ένα αυτοκίνητο προκειμένου να σου προκαλεί ενθουσιασμό. Πάμε τώρα να τα δούμε αναλυτικά. Κάτι επιπλέον το οποίο θέλω να προσθέσω είναι ότι η Porsche Boxster, αν εξαιρέσει φυσικά τα σχετικά υπέρογκα κόστη συντήρησης τα οποία έχει, καθώς είναι ένα αυτοκίνητο με μοτέρ 2.700 κυβικών και είναι Porsche, σε γενικές γραμμές, παρά το γεγονός ότι δεν του φαίνεται, είναι ένα αυτοκίνητο που μπορείς να οδηγείς καθημερινά, αν η μέση σου δεν έχει πρόβλημα. Ας συζητήσουμε λίγο μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά για το αυτοκίνητο το οποίο έχουμε εδώ πέρα. Αρχικά πρόκειται για ένα μοντέλο Boxster του 2008 με τον 2,7 flat 6 κινητήρα. Ο κινητήρας αυτός βγάζει 245 άλογα και η επιτάχυνσή του είναι 6,1 δευτερόλεπτα, καθώς το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα είναι χειροκίνητο. Επιπλέον, το αυτοκίνητο ζυγίζει 1.330 κιλά και η τελική του διαμορφώνεται περίπου στα 260 χιλιόμετρα την ώρα. Επιπλέον, θέλω να σου πω ότι περίπου το 40% των αυτοκινήτων των οποίων παρήχθησαν, που συνολικά αριθμούσαν περίπου 120.000 αυτοκίνητα, το 40% από αυτά ήταν 2,7 και το υπόλοιπο ποσοστό ήταν φυσικά το 3,2, η Boxster S δηλαδή, και μερικές ειδικές εκδόσεις τις οποίες έβγαλε η Porsche στην Boxster. Ακόμη, το αυτοκίνητο αυτό πέραν από χειροκίνητο κυβότιο 5 ή 6 σχέσεων έβγαινε και σε αυτόματο με Tiptronic ή και PDK. Κάτι ακόμη το οποίο θέλω να σας πω σχετικά με την Porsche Boxster και την Porsche γενικότερα
είναι πως η Porsche, πέραν από το γεγονός ότι βγάζει αυτοκίνητα, sports cars και supercars, τα οποία είναι πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ δυνατά, προσφέρουν τρομερή οδηγική εμπειρία, σε γενικές γραμμές θεωρούνται τα πιο αξιόπιστα γρήγορα αυτοκίνητα. Δηλαδή, σε αντίθεση ας πούμε με τη Ferrari ή με τη Lamborghini ή με άλλες αντίστοιχες μάρκες, οι Porsche βρίσκονται πολύ ψηλότερα στην αξιοπιστία που προσφέρουν τα μοντέλα τους. Και αυτό εδώ το αυτοκίνητο δεν θα μπορούσε να είναι η εξαίρεση στον κανόνα. Σε γενικές γραμμές, η Boxster πρόκειται για ένα αξιόπιστο αυτοκίνητο, ειδικά το 2,7. Φυσικά όμως υπάρχουν και προβλήματα, τα οποία όμως με σωστή συντήρηση μπορούν να αποφευθούν. Πάμε τώρα να δούμε μερικά εξωτερικά χαρακτηριστικά της Porsche Boxster 987. Θα ξεκινήσουμε από μπροστά, όπου κάτι πολύ βασικό το οποίο θέλω να σας πω είναι πως τα φανάρια που έχει είναι τα κλασικά φανάρια που σε κάνουν να καταλαβαίνεις ότι αυτό το αυτοκίνητο είναι Porsche χωρίς καν να κοιτάξεις το σήμα. Γενικά, όπως είχα πει και σε ένα προηγούμενο βίντεο, αυτό με την 911, το σουλούπι της 911 είναι τόσο κλασικό, τόσο γνωστό σε οποιονδήποτε άνθρωπο, όχι απαραίτητα άνθρωπο που ασχολείται με τα αυτοκίνητα, που το αναγνωρίζει αμέσως. Η Boxster προφανώς δεν είναι ακριβώς αυτό, αλλά και η Boxster έχει μια μεγάλη αναγνωρισιμότητα ως προς το γεγονός ότι είναι Porsche με το σχήμα αυτό που έχει και αυτά τα πανέμορφα φανάρια. Όπως σας είπα λοιπόν προηγουμένως, βρισκόμαστε στο μπροστά σημείο του αυτοκινήτου. Τα φανάρια εδώ πέρα έχουμε τα φώτα πορείας, τους προβολής και φυσικά τα φώτα ομίχλης. Κάτι πολύ βασικό στο αυτοκίνητο αυτό είναι το γεγονός ότι εδώ μπροστά δεν υπάρχει μοτέρ. Το μοτέρ βρίσκεται πίσω. Θα δούμε το σημείο στο οποίο βρίσκεται, γιατί δυστυχώς δεν μπορούμε να το ανοίξουμε, καθώς τα Boxster και τα Cayman δεν μπορείς να ανοίξεις, να δεις τον κινητήρα αυτό καθεαυτό. Ωστόσο, δείτε τώρα τον αποθηκευτικό χώρο τον οποίο προσφέρει η Porsche Boxster. Προκειμένου λοιπόν να ανοίξεις το καπό ή τον μπροστά χώρο αποσκευών, τραβάς εδώ πέρα ένα μικρό κουμπάκι το οποίο έχει, έρχεσαι μπροστά, το σηκώνεις λίγο, βρίσκεις τη λαβή και το σηκώνεις. Δείτε εδώ πέρα από κοντά τώρα πόσο χώρο έχει. Εδώ λοιπόν βλέπετε από κοντά σε όλο το μεγαλείο το μπροστά χώρο αποσκευών της Porsche Boxster. Γενικά πρόκειται, όπως βλέπετε, για έναν αρκετά μεγάλο χώρο. Φυσικά εδώ πέρα έχει το κουτί των πρώτων βοηθειών. Κάτω από αυτό το σημείο βρίσκεται το υγρό των φρένων και αφαιρώντας αυτές εδώ τις δύο βίδες, κάτω από εδώ πέρα που γράφει Porsche, κρύβεται η μπαταρία της Porsche Boxster. Ο λόγος για τον οποίο βρίσκεται σε αυτό εκεί το σημείο η μπαταρία είναι για να έχει καλύτερο ζύγισμα, καθώς το μοτέρ βρίσκεται πίσω και έτσι διανύμεται καλύτερα το βάρος ώστε να προσφέρει μια εξαιρετική οδηγική εμπειρία. Βλέπετε τώρα το πλαϊνό προφίλ της Porsche Boxster. Εδώ πέρα έχω πραγματικά να σχολιάσω άπειρα πράγματα, περισσότερα από ό,τι έχω να σχολιάσω μπροστά. Ο καθρέφτης λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα, δεν έχει αυτή την κολόνα, αυτή την ένωση τέλος πάντων που έχει συνήθως στα αυτοκίνητα. Αντίθετα, έχει αυτά τα δύο μικρά σημεία τα οποία ενώνουν τον καθρέφτη με το αμάξωμα, τα οποία είναι για αεροδυναμικούς λόγους εκεί πέρα προφανώς, αλλά φυσικά το μορφαίνουν πάρα πολύ. Θεωρώ λοιπόν ότι με αυτό το oval σχήμα το οποίο έχει ο καθρέφτης και με αυτές τις δύο γραμμές οι οποίες το ενώνουν με το αμάξωμα, είναι πάρα πολύ όμορφος. Ίσως από τα πιο όμορφα χαρακτηριστικά του Porsche Boxster είναι αυτή εδώ η αεραγωγή. Αυτή εδώ η αεραγωγή είναι κανονική αεραγωγή, οι οποίοι βάζουν αέρα μέσα στο μοτέρ προκειμένου να το ψήξουν, καθώς το μοτέρ βρίσκεται σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Οπότε η αεραγωγή που βλέπετε εδώ πέρα δεν είναι ψεύτικη, όπως είναι πραγματικά στα περισσότερα σπόρα αυτοκίνητα τα οποία κυκλοφορούν. Αντιθέτως είναι κανονικότατη και πιστεύω ότι αυτό το τριγωνικό σχήμα, το οποίο μοιάζει λίγο με κομμάτι πίτσας αν θέλετε, δένει πάρα πολύ όμορφα με όλο το υπόλοιπο σασί. Πάμε να δούμε λίγο τώρα τις ζάντες. Οι ζάντες εδώ πέρα, οι οποίες βλέπετε, είναι αλουμινένιες. Η Boxster έβγαινε με δύο είδη ζαντών, τις 17 και τις 18. Αρκετά αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό που έχουν οι ρόδες στο Porsche Boxster είναι ότι τα ελαστικά μπροστά έχουν διαφορετική διάσταση από τα ελαστικά πίσω. Μπροστά τα ελαστικά είναι 2,35-40-18, ενώ εδώ πέρα είναι 2,65-40-18. Κλασικό χαρακτηριστικό στα διθέσια της Porsche, προκειμένου να έχει καλύτερη ευστάθεια και καλύτερη κατανομή βάρους επειδή το μοτέρ βρίσκεται πίσω. Εδώ πέρα βλέπετε το πίσω μέρος της Porsche Boxster. Για αρχή, το πιο βασικό χαρακτηριστικό το οποίο έχει Boxster είναι η μονή εξάδμηση στο κέντρο του πίσω προφυλακτήρα.
Επιπλέον έχει αυτά τα πάρα πολύ όμορφα φώτα, τα οποία φέρνουν λίγο και σε μάτια, έτσι λίγο πιο τραβηγμένα να πω. Το πιο έτσι quirky, ενδιαφέρον χαρακτηριστικό του Porsche Boxster είναι φυσικά η πτυσσόμενη αεροτομή, η οποία στα 120 ανεβαίνει μόνη της, τέρμα ψηλά, και στα 180 πέφτει σε μια πιο μεσαία σκάλα. Δείτε εδώ τώρα πώς ανοίγει. Επιπλέον, όπως σας είπα, μπορεί Porsche γενικά να μην σημαίνει πρακτικότητα, όμως εδώ πέρα έχουμε ένα δεύτερο χώρο αποσκευών. Παρατηρήστε, εδώ πέρα, αφού έχει τραβήξει το μικρό μοχλό τον οποίο έχει μέσα, σηκώνεις και έχεις ένα δεύτερο χώρο αποσκευών στην Porsche Boxster. Εδώ πέρα βλέπετε έτσι λίγο πιο κοντά τον χώρο που έχει πίσω η Porsche Boxster. Πίσω από αυτό εδώ το πάνελ βρίσκεται η τάπα με την οποία γεμίζεις το λάδι και η τάπα για τα υγρά του ψυγείου. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε μερικά εσωτερικά χαρακτηριστικά της Porsche Boxster. Εδώ πέρα βλέπετε μια κάτωψη εισαγωγικά του εσωτερικού. Θέλω να σε ενημερώσω πως το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα έχει μόλις 47.000 χιλιόμετρα. Αρχικά εδώ πέρα βλέπετε το μασπιέ, ο οποίος φυσικά γράφει Boxster, και εδώ βρίσκονται τα δύο κουμπιά τα οποία τραβάς προκειμένου να ανοίξει το μπροστά καπό και φυσικά το porte-bagages πίσω. Βρίσκομαι λοιπόν αυτή τη στιγμή καθισμένος μέσα στην Porsche Boxster. Μπορώ να σας πω πως αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ άνετος. Έχω ύψος 1,93 και πραγματικά δεν νιώθω καθόλου έτσι στριμωγμένος. Θέλω να σας ξεκινήσω λοιπόν με το πανέμορφο τιμόνι της Porsche Boxster, διαφορετικό με αυτό της πρώτης γενιάς Boxster. Αυτό εδώ πέρα ήταν μόνο στις 987. Το τιμόνι είναι ένα σχετικά πολύ απλό τιμόνι, στο οποίο υπάρχει η κόρνα, την οποία ακούτε τώρα. Ένα πάρα πολύ απλό TAF, το οποίο σχηματίζεται εδώ πέρα, όπου θέλω να σας πω πως σε αυτά εδώ τα σημεία, αν το αυτοκίνητο ήταν αυτόματο, θα βρισκόντουσαν τα κουμπιά για να αλλάξει την ταχύτητα. Όπως σε όλα τα μοντέλα της Porsche μέχρι πρόσφατα, όπου αφαιρέθηκαν τα κλειδιά με την παραδοσιακή μίζα, μπορείτε να παρατηρήσετε πως και σε αυτό το αυτοκίνητο η Porsche έχει βάλει εδώ πέρα την υποδοχή του κλειδιού και της μίζας, παρέα με τα φώτα. Αυτό είναι σαν ένα tribute στην αγωνιστική ομάδα της Porsche, όπου οι οδηγοί στην αρχή του αγώνα έμπαιναν μέσα στα αυτοκίνητα, δεν ξεκινάγανε από μέσα όπως ξεκινάνε σήμερα, και προκειμένου να φύγουν γρήγορα, το κλειδί ήταν εδώ πέρα, ώστε με το αριστερό χέρι να βάζουν το κλειδί μέσα στη μίζα και με το δεξί χέρι να πιάνουν το λευγέ ταχυτήτων προκειμένου να βάλουν την πρώτη και να ξεκινήσουν. Εδώ πέρα τώρα βλέπετε τα φώτα. Τα φώτα έχουν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, στη ρύθμιση Home, την οποία θα σας αναλύσω σε ένα λεπτό. Εδώ είναι ανοιχτά τα φώτα ημέρας και εδώ πέρα είναι ανοιχτά τα φώτα πορείας. Η ρύθμιση Home λειτουργεί ουσιαστικά ως ένας τρόπος να φωτίζετε τον γκαράζ όταν ξεκλειδώνει το αυτοκίνητο. Εδώ πέρα βλέπετε ένα πολύ στάνταρ καντράν εποχής 2000 με 2010 της Porsche. Φυσικά στη μέση βρίσκεται το στροφόμετρο, το οποίο από κάτω γράφει ψηφιακά την ταχύτητα του αυτοκινήτου. Αριστερά βρίσκεται το ταχύμετρο, παρέα με τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου και το trip, και δεξιά υπάρχουν δύο ενδείξεις, μία για το καύσιμο, μία για τη θερμοκρασία των υγρών του κινητήρα. Επιπλέον υπάρχει μια μικρή οθόνη στην οποία γράφει την ώρα και την εξωτερική θερμοκρασία. Οι οθόνες, οι οποίες μόλις είδατε, ρυθμίζονται από αυτόν εδώ το μικρό μοχλό. Τα φώτα έκτακτης ανάγκης βρίσκονται στο κεντρικό κουμπί, το οποίο βλέπετε εδώ. Εδώ πέρα βρίσκεται το κουμπί για κλείδωμα και ξεκλείδωμα του αυτοκινήτου. Εδώ πέρα βλέπουμε τις ρυθμίσεις του κλιματιστικού. Φυσικά το αυτοκίνητο έχει δύο ρυθμίσεις για θερμαινόμενα καθίσματα, ξεθαμποτικό για το parabrise, την ανακύκλωση αέρα και ένα κουμπί Eco, το οποίο άμα γνωρίζετε τι κάνει, γράψτε μου στα σχόλια, γιατί εγώ δεν γνωρίζω τι κάνει. Εδώ πέρα βλέπετε το πάρα πολύ όμορφο χερούλι, το οποίο και αυτό έχει έτσι έναν αεροδυναμικό σχεδιασμό, θα έλεγε κανείς, όπου θα μπορούσε κάποιος να πει ότι μοιάζει και με το πίσω μέρος τουρμπίνας αεροπλάνου. Επιπλέον, ένα περίεργο χαρακτηριστικό είναι ότι τα κουμπιά του παραθύρου δεν βρίσκονται εδώ, όπως βρίσκονται σε πολλά αυτοκίνητα, ή για μένα που έχω Z3 στην κεντρική κονσόλα κάπου εδώ πέρα. Τα κουμπιά βρίσκονται σε αυτό εδώ το σημείο, όπου αυτό εδώ σηκώνει το παράθυρο του οδηγού και αυτό εδώ το παράθυρο του οδηγού. Σε περίπτωση που θέλεις να βάλεις κάποιο αφέψιμα ή έναν καφέ για παράδειγμα μέσα στο Porsche Boxster, θα κάνεις το εξής. Θα πατήσεις αυτό εδώ το σημείο και πατώντας εδώ πέρα εμφανίζεται η ποτηροθήκη. Ένα πάρα πολύ έξυπνο κομμάτι σχεδίασης από την Porsche,
έτσι ώστε να υπάρχει και η χρηστικότητα, αλλά παράλληλα να διατηρείται και μια σχετικά όμορφη σιλουέτα στο εσωτερικό του αυτοκινήτου. Θέλω να σας δείξω ότι ακόμα και εδώ, ανοίγοντας αυτά εδώ τα δύο πορτάκια, υπάρχει και άλλος αποθηκευτικός χώρος για μικρά και λεπτά πράγματα. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τα εσωτερικά και εξωτερικά χαρακτηριστικά της Porsche Boxster 987. Πάμε τώρα να την οδηγήσουμε. Πάμε λοιπόν να οδηγήσουμε. Αρχικά το πρώτο πράγμα το οποίο μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση είναι το έτσι λεπτό πάχος του τιμονιού, που σου δίνει μια έτσι ενδιαφέρουσα αίσθηση σε αυτό εδώ το grip. Γενικά ήδη προφανώς νιώθεις ένα σφιχτό αυτοκίνητο, όπως ήταν και το 911 το οποίο είχα κάνει τις προάλλες. Δηλαδή οι αλλαγές που κάνεις δεν γίνεται τίποτα, απλά το αυτοκίνητο δεν κουνιέται, πατάς το σπλέκτη, βάζει ταχύτητα, δεν κουνιέται καθόλου, μόνο φυσικά αν του πατήσεις τον γκάζι. Επίσης κάτι πολύ βασικό το οποίο ξέχασα να αναφέρω είναι πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει διάτριτες δισκόπλαγες. Σε γενικές γραμμές, εντάξει, το αυτοκίνητο πάει πάρα πολύ στρωτά, ήρεμα, δεμένο έτσι, συμπαγές είναι μια λέξη με την οποία θα χαρακτήριζα το αυτοκίνητο αυτό. Η θέση οδήγησης είναι πάρα πολύ βολική, δηλαδή εδώ έχω ένα πάρα πολύ υγιές κενό ανάμεσα σε μένα και το τιμόνι, οδηγώ με τεντωμένα χέρια. Είμαστε με Δευτέρα και περίπου 2.000 στροφές. Απίστευτο. Μπορώ να πω ότι το αυτοκίνητο μετά τις 3.000 ήταν σαν να μπήκε ο διάολος μέσα. Δεν κάνω καμία πλάκα. Το αυτοκίνητο τρελάθηκε μετά τις 3.500, κάπου εκεί παρατήρησα να είναι. Εντυπωσιακό, πραγματικά εντυπωσιακό ο τρόπος που έδωσε τον γκάζι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Μ' αρέσει επίσης γενικότερα, παρότι προφανώς είναι σκληρή ανάρτηση, το αυτοκίνητο είναι συμπαγές, αλλά έκανα ένα σχόλιο προηγουμένως ότι αν έχεις προβλήματα στη μέση, καλό θα ήταν να αποφύγεις συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Η αλήθεια είναι ότι ο κραδασμός δεν είναι τόσο κακός όσο μπορεί να περίμενε κάποιος στο αυτοκίνητο αυτό. Δύο βασικά χαρακτηριστικά θέλω πάρα πολύ να αναφέρω. Το πρώτο είναι ότι γενικά το αυτοκίνητο είναι ακριβώς εκεί που θέλεις να είναι. Δεν κάνει κινήσεις, δεν επηρεάζεται καθόλου το τιμόνι από τον δρόμο. Επιπλέον να σας πω ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο με έχει εντυπωσιάσει το πόσο εύχριστο είναι το επίπεδο ταχυτήτων του μαζί με τον συμπλέκτη τον οποίο έχει, ο οποίος πραγματικά είναι χωρίς καμία υπερβολή ο πιο εύκολος συμπλέκτης στη σύμπλεξη και την αποσύμπλεξη που έχω οδηγήσει. Μακράν. Δηλαδή τις ταχύτητες παίρνει πάρα πολύ εύκολα. Δεν υπάρχει αυτός ο γκούπος άμα αφήσεις το συμπλέκτη λίγο νωρίς ή λίγο αργά. Είναι άριστο. Η αλήθεια είναι ότι για να είμαι ειλικρινής περίμενα η ροπή χαμηλότερα, να είναι λίγο ψηλότερη. Γιατί εντάξει 2,7 είναι, δεν είναι και δίλητρο. Ωστόσο για ό,τι χάνει στα χαμηλά, κερδίζει στα ψηλά και με το παραπάνω, με το πολύ παραπάνω. Δηλαδή, παιδιά, εντυπωσιάστηκα προηγουμένως. Πραγματικά το αυτοκίνητο δαιμονίστηκε. Δεν μπορώ να το θέσω με άλλο τρόπο. Το αυτοκίνητο τρελάθηκε. Απλά. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά την Porsche Boxster 987 με το κινητήρα 2,7. Εγώ θα επιμείνω μετά από αυτό το review πως η Boxster είναι ένα πάρα πολύ αδικημένο αυτοκίνητο. Ο κόσμος ο οποίος το θεωρεί έτσι δεύτερο, τρίτο, προφανώς μπορεί να το λέει από μιας άποψης
κοινωνικής περισσότερο και όχι από τη σκοπιά του οδηγού, γιατί σίγουρα αν το έλεγε από τη σκοπιά του οδηγού, μάλλον θα ήταν τρελός. Αυτά λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο.